τηλεόραση, πάτε εκεί πέρα να δείτε τι θα πω, τι είπα. Εγώ θα τραβηχτώ στην άκρη. Αυτό όμως που θέλω να μεταφέρω, θα το μεταφέρω. Γιατί τελικά είμαστε εκεί. Το δίλημμα δεν τίθεται αν είναι ανάγκη για την πατρίδα ή την κοινωνία, όπως υπερασπίζονται οι μεγάλοι, να συμπράξουν. Αυτό έχουμε ακούσει. Εγώ το απορρίπτω. Ως μη αληθές, ως κατασκευασμένο, ως αν θέλεις παραπλανητικό, ως ψευδέστατο και ως εξαπατητικό. Ρωτώ, αυτοί όλοι οι τύποι οι οποίοι συναποφάσισαν τα όσα συναποφάσισαν, και κάποιοι το παίζουν και τώρα ότι επειδή δεν ψήφισαν τη δεύτερη φορά, ότι δεν έχουν ευθύνη. Αυτοί όλοι οι τύποι, όλοι αυτοί δεν θέλω να χαρακτηρίσω τώρα διαφορετικά, αυτοί οι πολιτικοί μικρού βελληνικούς ή άνευ βελληνικούς, οι άσφαιροι, αυτοί οι τύποι όλοι οδηγήσανε τα πράγματα ελέγχοντας όντως όλες τις παραμέτρους και όλες τις όποιες διαφορετικές περί των πραγμάτων εκτιμήσεις και δυνατότητες? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Δεν θα υπήρχαν αντιμνημονιακές δυνάμεις αν δεν υπήρχαν διαφορετικές προτάσεις. Θα είχαν πέσει στο κενό και θα είχε φανεί από μόνη της η αναγκαιότητα της μοναδικής λύσης. Δεν μπορούν να την υπερασπιστούν τη μοναδική λύση, διότι δεν υπήρξε μοναδική λύση. Υπήρξε μοναδική προεπιλεγμένη απόφαση να ξεκινήσει ένα πείραμα από μια πατρίδα ανυποψίαστη και μια πατρίδα η οποία τους πρόσφερε σε επίπεδο λαού απλόχερα όλα τα στοιχεία για να πολεμήσουν αυτοί εναντίον μας. Αυτό τους δώσαμε. Τους δώσαμε τη μαλθακότητά μας, τους δώσαμε την άγνοιά μας, τους δώσαμε την απουσία μας, τον οχαδερφισμό μας, τους δώσαμε τα πάντα. Καλά, εδώ υπογράψαμε μνημόνιο κάτι χωρίς να το διαβάσουν. Δεν το συζητάμε. Το παραδέχθηκαν, δεν τίθεται ζήτημα. Έτσι λοιπόν. Αν είχαν εκείνες τις στιγμές έναν άλλο λαό, και δεν μιλώ για την πολιτική εκπροσώπηση, ένα λαό, και δεν θα μιλήσω ούτε καν για το αποτυχημένο όπως το χαρακτηρίζουν κάποιοι πείραμα των αγανακτισμένων. Οι αγανακτισμένοι, εγώ πρώτος εδώ είπα ότι είναι μια συγκεκριμένη μορφοποίηση μια συγκεκριμένης εσωτερικής κατάστασης του Έλληνα. Αυτό αισθάνθηκε, βγήκε στις πλατείες. Περίμενα να εξελιχθούν τα πράγματα πιο ανατρεπτικά. Το λέω δημόσια. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εγώ είμαι από τη φύση μου ανατρεπτικός. Δεν μπορώ να συνυπάρξω με το στημένο, δεν μπορώ να συνυπάρξω με εκείνο που δεν βοηθάει και τον απέναντί μου, τον δίπλα μου. Δεν γίνεται να έχω εγώ και να μην έχει ο δίπλα. Δεν αισθάνομαι καλά, έχω πρόβλημα. Αυτοί λοιπόν αποδείξαν ότι δεν έχουν πρόβλημα. Είναι όλοι πλουτοκράτες. Έχουμε στην Πιερία αυτή τη στιγμή οικογένειες οι οποίες μέσα από την πολιτική σήμερα έχω στοιχεία. Έχω στοιχεία, αν τα χρειαστείς καμιά φορά σου τα φέρω ευθαρσώς, γιατί αυτός είναι ο ρόλος μας. Έχω στοιχεία ότι υπάρχει πολιτική οικογένεια στην Πιερία η οποία τα τελευταία 20 χρόνια, αν θέλεις να μείνουμε μόνο στα 10, της άμεσης, της εγνωσμένης εμπλοκής, η οποία σήμερα κατατάσσεται μεταξύ των 10 πλουσιωτέρων οικογενειών σε επίπεδο Κεντρικής Μακεδονίας. Και μιλάμε και για Θεσσαλονίκη, όπου εκεί ξέρετε τις παραδοσιακές δυνάμεις του πλούτου. Λοιπόν, ποιοι τους κάνανε αυτούς περισσότερο πλούσιους από όσο πρέπει στην κοινωνία των Ελλήνων? Γιατί υπάρχει τόσο μεγάλη αντίθεση? Γιατί αυτή τη στιγμή να ψάχνεται κάποιος να ζήσει και κάποιος άλλος να μην ξέρει πού να τα βάλει. Και επειδή δεν ξέρουν πού να τα βάλουν, τα στέλνουν και στο εξωτερικό. Αυτά είναι τα ερωτήματα, και να πάψουν να κοροϊδεύουν την κοινωνία ότι έχουν να πούν κάτι διαφορετικό. Εδώ μιλάει η φτώχεια με τον πλούτο. Έχει σταθεί η φτώχεια απέναντι στον πλούτο, φτώχεια διαγνωσμένη πλέον, αποδεδειγμένη μαθηματικά, και τολμάνε ακόμα να μιλάνε έχοντας τις τσέπες τους γεμάτες. Να απαντήσουν σε αυτά και μετά θα δούμε τι λέει το μνημόνιο το πραγματικό και τι έχει στο μυαλό του το επόμενο μνημόνιο. Να αρχίσω να σε δυσκολεύω τώρα, γιατί μιλάς για πλούτο και για φτώχεια. Ο Πάνος ο Καμένος είναι από τους πιο πλούσιους Έλληνες πολιτικούς, Ευγένεια. Το ξέρω. Και θα το αντιμετωπίσεις αυτό το πράγμα μπροστά σου στην προεκλογική περίοδο. Το ξέρω. Γιατί και να εκπροσωπήσει τον φτωχό? Γιατί θα εκπροσωπήσουν οι ανεξάρτητοι Έλληνες τους φτωχούς? Το ξέρω και γι' αυτό το ανέφερα. Δεν έκανα τυχαία αυτή την αναφορά, για να φτάσω σε αυτό το εφαλτήριο, να καταλάβει ο κόσμος ότι το πάω στα άκρα. Μίλησα για τη φτώχεια και για τον πλούτο. Αντιθετικές δυνάμεις συνυπάρχουν όμως σε αυτή την πατρίδα της εξαθλίωσης. Αυτό ακριβώς είναι η Ελλάδα μας σήμερα. Η φτώχεια και ο πλούτος κοντά, μαζί ο ένας με τον άλλο. Λοιπόν, υπάρχουν οι πληροφορίες, οι οποίες μάλιστα είναι επίσημες πληροφορίες, έχουν να κάνουν με τα καθαρά στοιχεία, τα λεγόμενα της εφορίας και δεν ξέρω τι άλλο, βεβαίως, που αναδεικνύουν τον Πάνο τον Καμένο ως έναν από τους πλουσιότερους πολιτικούς. Εγώ ρωτώ, τελικά η δική μου η ευθύνη πού ακουμπάει? Στο να ελέγξω το πρόσωπο, να δω αν από το πρόσωπο μπορώ να βγάλω συμπεράσματα χρήσιμα και να περιμένω στον χρόνο, τον όποιο χρόνο, για να αποφασίσω πού αλλού φτωχότερα θα ενταχθώ? Θα σου πω κάτι πολύ απλό. Παρακαλώ. Και ο Τσε Γκεβάρα, τώρα ξέρω ότι είναι η ιεροσυλία η σύγκριση, αλλά τέλος πάντων έχουμε το δικαίωμα, στον ιστορικό κυρίως λόγο, να αναφέρουμε το κάθε τι. Και ο Τσε Γκεβάρα, αγαπητέ Άκη,
Δεν είχε κανένα πρόβλημα οικονομικό. Ήταν γόνος της πλουσιότερης οικογένειας της περιοχής του. Παρ' όλα αυτά, κάποια στιγμή η ψυχή του τον πήρε και τον πήγε στο βουνό. Και όπου έβλεπε επανάσταση, εκεί πήγαινε. Και όταν τον έκανε ο Κάστρο, τον έκανε υπουργό, ξαφνικά τον περιμένανε στο γραφείο του το υπουργικό και αυτός δεν εμφανίστηκε. Είχε βρεθεί ήδη στην Βολιβία για να πάει να συνεχίσει την επανάσταση. Λέω για μια φορά ακόμη ότι είναι από Κωτιά το παράδειγμα, η Ιεροσυλία, αλλά θέλω να απαντήσω ότι το ότι εγώ είμαι πλούσιος δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να υπερασπιστώ όταν με πιάσει η τρέλα μου, γιατί αυτήν την κουβέντα άκουσα εγώ από το στόμα του Καμένου. Ο Καμένος είπε, εγώ στην πολιτική είμαι πλέον για να υπηρετήσω μια τρέλα. Γιατί έχω αντιληφθεί κάποια πράγματα τα οποία βεβαίως και δεν τα γνώριζα, μου τα φέρανε ξαφνικά μπροστά και από εκεί και πέρα λειτουργώ και για την ιστεροφημία μου. Και θα το πω πολύ απλά. Ο πολιτικός ο οποίος δεν επιδιώκει στη ζωή του θετική ιστεροφημία για το τι θα λένε οι επόμενες γενιές και το τι θα γράψει η ιστορία, είναι ένας επικίνδυνος άνθρωπος και επικίνδυνος πολιτικός. Ο πολιτικός, ο γνήσιος, ο καθαρός, πρέπει συνέχεια μέσα στην καρδιά του να έχει το τι θα πει η ιστορία για αυτόν. Θετικό. Αυτό πρέπει να έχει σαν γνώμονα. Και όχι ότι χάρπαστος να λέει ό,τι αρπάξουμε σήμερα, να βολέψουμε ό,τι δικό μας υπάρχει σε αυτόν τον πλανήτη και από εκεί και πέρα δεν μας ενδιαφέρει, διότι η ατιμωρησία, να το μέγα έγκλημα της Ελλάδας. Αυτό αμέσως μετά. Έτσι, λοιπόν. Δώσε μου λίγο χρόνο, ξέρεις τώρα ότι πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Ευχαριστώ πολύ. Θα έρθουμε λίγο στα ζητήματα διαφθοράς, διαφάνειας, Τσοχατζόπουλος, όλοι αυτοί τώρα που συζητούν, λένε. Έχει περάσει η υπόθεση αυτή από 2 εξεταστικές επιτροπές και τώρα ξαφνικά, τις ημέρες των εκλογών, αποφασίσαμε. Πρέπει να είναι πολύ ανόητοι, δεν ξέρω πώς θα τους χαρακτηρίσω. Είναι για γέλια και για κλάματα, δεν το συζητάμε. Η υπόθεση του Τσοχατζόπουλου αυτό δείχνει ότι είναι πολύ ανόητοι, εκτός αν έχουν κάτι άλλο στο μυαλό τους που δεν μπορούμε να το πιάσουμε ακόμη, δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Προφανώς. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά από τώρα, κυρίες και κύριοι, εδώ στο πεδίο βολής με τον Ευγένιο Παπαδόπουλο Ολύμπιο, τον υποψήφιο βουλευτή των ανεξάρτητων Ελλήνων στην Πιερία. Είναι άλλωστε και ο οικοδεσπότης, ο άνθρωπος που διαχειριζόταν τη συγκεκριμένη ενημερωτική ώρα στην Ιδίων τηλεόραση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Σε λίγα λεπτά είμαστε και πάλι πίσω για να συνεχίσουμε την κουβέντα μας.